Στην ιστορία της αυτοκρατορίας έχουν υπάρξει πολλές ήττες. Υπάρχει όμως μία συγκεκριμένη καταστροφή η οποία δεν προήλθε από την αδυναμία του στρατού ούτε από την ευφυΐα του εχθρού. Προήλθε αποκλειστικά από την αλαζονία ενός και μόνο ανθρώπου. Η ιστορία μας ξεκινάει το 802 μετά Χριστόν, όταν ο Νικηφόρος, που ήταν λογοθέτης του γενικού, δηλαδή κάτι σαν υπουργός οικονομικών, πείθει τους φρουρούς να επιτρέψουν την είσοδο στο παλάτι τόσο στον ίδιο όσο και αρκετών ακόμα επιφανών αξιωματούχων, λέγοντάς τους πως δρούν στο όνομα της αυτοκράτηρας ειρήνης. Κάτι τέτοιο φυσικά δεν ίσχυε. Και το αποτέλεσμα ήταν μέσα σε μερικές ώρες να έχει συλληφθεί η ειρήνη και ο Νικηφόρος να στεφθεί βασιλεύς των Ρωμαίων. Ο λαός, σύμφωνα με τους χρονογράφους τουλάχιστον, δυσανασχέτισε με την ανατροπή της αυτοκράτηρας, καθώς φαίνεται να ήταν αρκετά αγαπητή λόγω των πολλών φιλανθρωπικών της έργων. Έτσι, την ώρα που στεφόταν επίσημα ο Νικηφόρος, άλλοι έβριζαν αυτόν, άλλοι τον πατριάρχη που τον έστεφε. Ενώ γενικά επικρατούσε και μια φανερή ανησυχία για τις δύσκολες μέρες που θα ερχόντουσαν. Και πράγματι, ο Νικηφόρος είναι ένας από τους αυτοκράτορες που γενικά περιγράφεται με τα πιο μελανά χρώματα. Αλλά, μιας και το θέμα μας δεν είναι η διακυβέρνησή του, απλά θα σας αναφέρω μερικά πράγματα επιγραμματικά. Στην προσπάθειά του να γεμίσει τα αυτοκρατορικά ταμεία, φορολόγησε τους πάντες και τα πάντα. Κάθε κοινωνική τάξη, κάθε φιλανθρωπικό ίδρυμα πλέον έπρεπε να πληρώσει όχι απλά νέους φόρους, αλλά και φόρους που είχαν καταργηθεί ή χαριστεί τα τελευταία 20 χρόνια. Παράλληλα, υποχρέωσε τους φτωχούς να στρατευτούν και την ευθύνη για τον εξοπλισμό τους την φορτώθηκαν οι συγχωριανοί τους. Ενδεικτικό είναι και το εξής περιστατικό. Λέγεται πως μια μέρα ο αυτοκράτορας πληροφορήθηκε πως ένας κυρουλάριος, ένας κυροποιός δηλαδή, μετά από χρόνια δουλειάς και προσωπικούς σκόπους, είχε αποκτήσει μεγάλη περιουσία. Τον κάλεσε λοιπόν στο παλάτι και του λέει: «Βάλε το χέρι σου στο κεφάλι μου και ορκίσου πόσο χρυσό έχεις στη διάθεσή σου». Ο κακομοίρης, προφανώς γνωρίζοντας τι τον περιμένει, παρουσίαζε τον εαυτό του ως ανάξιο να αγγίξει τον αυτοκράτορα και προσπαθούσε με αυτόν τον τρόπο να τη σκαπουλάρει. Αλλά ο Νικηφόρος δεν είχε την παραμικρή πρόθεση να του χαριστεί. Έτσι, ο έμπορος αναγκάστηκε να του αποκαλύψει ότι είχε στην κατοχή του 100 λίβρες χρυσού, που ισοδυναμούσε σε 7.200 σόλιδους ή σε σημερινή αξία, ας πούμε, αρκετά εκατομμύρια. Τότε, ο αυτοκράτορας, αφού έδωσε διαταγή να κατασχεθεί ο χρυσός, του λέει: «Τι τις θες εσύ τόσες πολλές σκοτούρες και περισπασμούς? Έλα, κάτσε εδώ να φας μαζί μου, πάρε και 100 χρυσά νομίσματα και πήγαινε ξέγνια στο σπίτι σου». Ίσως το ακριβότερο γεύμα της ιστορίας, θα προσθέσω εγώ. Και τώρα στο θέμα μας. Το πρώτο πλήγμα από τους Βούλγαρους του Κρούμου προς το κύρος της αυτοκρατορίας ήρθε όταν εκείνοι επιτέθηκαν ευνηδιαστικά στα ρωμαϊκά στρατεύματα στην κοιλάδα του Στριμώνα. Το περιστατικό συνέβη μάλιστα την ώρα που οι Ρωμαίοι στρατιώτες λάμβαναν τον ετήσιο μισθό τους. Η επίθεση αυτή προκάλεσε τεράστια απώλεια τόσο στο ανθρώπινο δυναμικό της αυτοκρατορίας, μιας και εκεί βρισκόντουσαν αρκετοί αξιωματικοί από τα γύρω θέματα, αλλά και μια τεράστια οικονομική ζημιά, αφού οι Βούλγαροι αποκόμισαν 1.100 λίτρες χρυσού. Ενώ λίγο αργότερα μαθαίνουμε πως ο Κρούμος κατέκτησε με ύπουλο τρόπο τη Σαρδίκη, σημερινή Σόφια στη Βουλγαρία. Ξεγέλασε τη φρουρά της πόλης και τους κατοίκους να παραδοθούν, αλλά μόλις εκείνοι άνοιξαν τις πύλες, οι Βούλγαροι κατέσφαξαν αδιακρίτως όποιον βρήκαν μπροστά τους. Ο Νικηφόρος από τη μεριά του, όποια ενέργεια προσπαθούσε να κάνει για να αντισταθμίσει τις επιτυχίες των Βουλγάρων, μάλλον περισσότερο σε κακό του έβγαινε παρά σε καλό. Κατά το 1ο έτος της βασιλείας του όμως, ο Νικηφόρος αποφάσισε πως ήρθε η ώρα να τελειώσει μια και καλή με τους Βούλγαρους, σχεδιάζοντας, όπως πίστευε, τον πλήρη αφανισμό τους. Από τις πηγές μαθαίνουμε πως για αυτόν τον σκοπό οργάνωσε μια πρωτοφανή και καθολική επιστράτευση. Πήρε μαζί του το γιο του και συναυτοκράτορα, τον Σταυράκιο, αλλά και τον γαμπρό του, τον μετέπειτα αυτοκράτορα Μιχαήλ Ρακαβέ. Ακόμα ακολούθησαν όλοι οι πατρίκοι, οι άρχοντες και οι αξιωματούχοι, μέχρι και ο έπαρχος της Κωνσταντινούπολης. Σε στρατιωτικό επίπεδο, η κινητοποίηση ήταν αντίστοιχη. Διέταξε να τον ακολουθήσουν όλα τα τάγματα, δηλαδή όλα τα επαγγελματικά αυτοκρατορικά συντάγματα που στάθμευαν γύρω από την Κωνσταντινούπολη. Ενώ ταυτόχρονα συγκέντρωσε σχεδόν ολόκληρο τον διαθέσιμο στρατό από τα θέματα της αυτοκρατορίας. Και για να ενισχύσει ακόμα περισσότερο τη στρατιωτική του δύναμη, προχώρησε και σε νέες έκτακτες στρατολογήσεις. Δημιούργησε ένα νέο τάγμα, τους Ικανάτους, το οποίο επάνδρωσε κυρίως με όλους τους γιους των αριστοκρατών ηλικίας 15 χρονών και πάνω, ενώ δεν παρέλειψε να στρατολογήσει και πλήθος φτωχών, τους οποίους όπλησε πρόχειρα με σφεντώνες και ρόπαλα. Με άλλα λόγια, ο Νικηφόρος, αναχωρώντας από την Κωνσταντινούπολη,
ξεκίνησε μια εκστρατεία παίρνοντας μαζί του κυριολεκτικά κάθε διαθέσιμη δύναμη. Κατά την άφιξη του Νικηφόρου στο συνοριακό οχυρό των Μαρκελών, ο Κρούμος, που είχε μάθει για το μέγεθος του στρατεύματος, που δεν αποκλείεται να ξεπερνούσε και τις 100.000, έστειλε πρεσβεία στον Νικηφόρο και ζήτησε ειρήνη, αλλά ο Αυτοκράτορας, που ήταν αποφασισμένος να τους εξαλείψει, την αγνόησε. Ο Ρωμαϊκός στρατός πέρασε μέσα από τα στενά περάσματα του Έμου και μέσα σε μόλις 3 ημέρες έφτασε στη σχεδόν ανυπεράσπιστη Πλίσκα, το κέντρο εξουσίας του Κρούμου. Εκεί συγκρούστηκε με μια επίλεκτη δύναμη 12.000 ανδρών, οι οποίοι έπεσαν μέχρι ενός, ενώ λίγο αργότερα συνέτριψε και μια ακόμα βουλγαρική δύναμη περίπου 50.000. Μπήκε έτσι νικητής στην Πλίσκα, την οποία και λαιλάτισε. Ενώ μάλιστα εξέφρασε την επιθυμία του να μετονομάσει την πόλη προς τιμήν του. Ο Κρούμος τότε ξαναστέλνει πρεσβεία και ζητάει ειρήνη, λέγοντας μάλιστα στον Νικηφόρο: «Ορίστε, νίκησες, πάρε ό,τι θες και πήγαινε στο καλό». Ο Νικηφόρος όμως, θεωρώντας πως έχει κάμψει κάθε πιθανή αντίσταση, αγνόησε εντελώς την πρόταση. Το ανώνυμο χρονικό του 811 μας λέει ότι αυτή η εύκολη νίκη θόλωσε το μυαλό του Αυτοκράτορα. Έμεινε για αρκετές μέρες μέσα στη σκηνή του, χωρίς να δίνει διαταγές ή να ακούει τις εκκλήσεις των στρατηγών του. Όταν μάλιστα ο γιος του Σταυράκιος προσπάθησε να του πει πως «Πατέρα, ξέρεις κάτι, πρέπει να του δίνουμε από εδώ γιατί όσο αργείς κινδυνεύουμε», ο Νικηφόρος τον έβρισε και παραλίγο να τον χτυπήσει. Το αποτέλεσμα αυτής της αδράνειας ήταν οι στρατιώτες να προβούν σε θηριωδίες που μεταξύ άλλων περιελάμβαναν το κάψιμο των Σπαρτών, τον ακροτηριασμό των ζώων, αλλά και τις αδιάκριτες εκτελέσεις του άμαχου πληθυσμού, σκοτώνοντας με μακάβριο τρόπο ακόμα και μικρά παιδιά. Αλλά όλο αυτό έδωσε τον απαραίτητο χρόνο στον Κρούμο, που δεν είχε πει ακόμα την τελευταία του λέξη, να οργανώσει την αντεπίθεσή του. Βλέπετε, ο Χαγάνος δεν κάθεσε με σταυρωμένα τα χέρια μετά την απόρριψη της ειρήνης από τον Νικηφόρο. Συγκρότησε ένα νέο στράτευμα, εξοπλίζοντας κάθε διαθέσιμο άντρα και γυναίκα. Προσέλαβε μισοφορικές δυνάμεις από τους Άβαρους και τους Σλάβους και τελευταίο και σημαντικότερο, διέταξε τις δυνάμεις του να φράξουν όλες τις εξόδους της χώρας με διάφορα οχυρωματικά έργα. Οι μέρες περνούσανε και τελικά ο Νικηφόρος αποφάσισε να μετακινήσει το στράτευμα με κατεύθυνση προς τη Σαρδίκη. Αλλά τα νέα για τις ενέργειες του Κρούμου φτάνουν στα αυτιά του και αποφασίζει να αποχωρήσει άρον-άρον από τη βουλγαρική επικράτεια. Μπαίνοντας όμως τα αυτοκρατορικά στρατεύματα στα στενά του Έμου και κατά πάσα πιθανότητα στο πέρασμα της Βαρμπίτσας, συνειδητοποιούν πως κάτι δεν πήγαινε καλά. Μπροστά τους βρισκόταν ένα μεγάλο ξύλινο τείχος φτιαγμένο από χοντρούς κορμούς δέντρων, ενώ οι βουλγαρικές δυνάμεις που παραμόνευαν απέκλεισαν την είσοδο του περάσματος εγκλωβίζοντάς τους. Αμέσως ένα μούδιασμα κυρίεσε τον Αυτοκράτορα, που καταλαβαίνοντας τη συμφορά που θα ακολουθούσε, γύρισε και είπε στους στρατηγούς του: «Κάμπτερο τι γενόμεθα, μη δεις ελπίσει διαφύγει των όλεθρων», που σε ελεύθερη μετάφραση θα πει «Ακόμα και φτερά να βγάζαμε, δεν θα υπήρχε ελπίδα να αποφύγουμε την καταστροφή». Για τις επόμενες 2 ημέρες η πίεση προς τα ρωμαϊκά στρατεύματα αυξανόταν συνεχώς. Οι Βούλγαροι έσφυγαν ολοένα και περισσότερο τον κλειό, ενώ τη νύχτα κρατούσαν ξάχρυπνους τους στρατιώτες με φωνές αλλά και με κλαγιές των όπλων. Μόλις άρχισε να χαράζει το Σάββατο 26 Ιουλίου, οι Βούλγαροι ορμούν με μανία εναντίον των μισοκοιμισμένων ρωμαϊκών στρατευμάτων. Οι στρατιώτες άρπαξαν βιαστικά τον οπλισμό τους και ρίχτηκαν γενναία στη μάχη. Ωστόσο, επειδή τα στρατεύματα ήταν στρατοπεδευμένα μακριά το ένα από το άλλο, δεν κατάλαβαν αμέσως τι συνέβαινε. Η κύρια επίθεση των Βουλγάρων επικεντρώθηκε στο αυτοκρατορικό στρατόπεδο και γρήγορα ακολούθησε σφαγή των αμυνόμενων. Οι υπόλοιποι στρατιώτες, που πριν προλάβουν να αντιδράσουν, έβλεπαν τους συμπολεμιστές τους να πέφτουν ο ένας μετά τον άλλον, κυριεύτηκαν από φόβο. Γύρισαν τις πλάτες τους και άρχισαν να τρέχουν για να σώσουν τη ζωή τους. Αλλά η διαφυγή δεν ήταν εύκολη. Ακριβώς δίπλα τους βρισκόταν ένα φυσικό εμπόδιο, ένας ποταμός, ο οποίος όμως έμοιαζε περισσότερο με έναν βάλτο γεμάτο από πηχτή λάσπη που ήταν πρακτικά αδύνατο να τον διασχίσει κανείς γρήγορα. Οι Ρωμαίοι απελπισμένοι, βλέποντας τους Βούλγαρους να τους καταδιώκουν και μην μπορώντας να κάνουν αλλιώς, μπήκαν ορμητικά μέσα στο ποτάμι μαζί με τα άλογά τους. Αυτό που ακολούθησε ήταν ο ένας να πέφτει πάνω στον άλλον, δημιουργώντας μια άμορφη μάζα από ανθρώπους και ζώα που πνίγονταν και συνθλίβονταν. Τόσοι πολλοί πέθαναν εκεί που λέγεται πως οι Βούλγαροι διώκτες τους, χωρίς κανένα πρόβλημα, περνούσαν από πάνω τους σαν να ήταν γέφυρα, συνεχίζοντας την καταδίωξη όσων είχαν καταφέρει, προς στιγμήν τουλάχιστον, να ξεφύγουν. Όσοι λοιπόν είχαν καταφέρει να περάσουν τον ποταμό,
μπόρεσαν και έφτασαν στο ξύλινο τείχος που είχαμε αναφέρει και στην αρχή. Σε εκείνο το σημείο αναγκάστηκαν να αφήσουν τα άλογά τους και να αρχίσουν να σκαρφαλώνουν. Έλα όμως που οι Βούλγαροι προνόησαν για αυτό το σενάριο και είχαν σκάψει μια βαθιά τάφρο από την άλλη μεριά. Έτσι, όσοι κατάφεραν να ανέβουν, πηδούσαν πρακτικά στο κενό. Κάποιοι πέθαναν ακαριέα. Άλλοι, έχοντας σπασμένα χέρια ή πόδια και βαριά τραυματισμένοι, προσπαθούσαν να συρθούν για λίγα μέτρα, αλλά σύντομα κατέρεαν στο έδαφος. Παράλληλα, κάποιοι από τους στρατιώτες, ελπίζοντας να ανοίξουν μια δίωδο, πυρπόλησαν το ξύλινο τείχος. Όταν όμως τα σκοινιά που το συγκρατούσαν άρχισαν να καίγονται, τα ξύλα μαζί με τη φωτιά πλημμύρισαν την τάφρο. Οι πανικόβλητοι στρατιώτες που ακολουθούσαν, χωρίς να δώσουν ιδιαίτερη προσοχή, έπεφταν μέσα στη φλεγόμενη τάφρο μαζί με τα άλογά τους και καιγόντουσαν ζωντανοί. Η ζημιά ήταν πλέον ανυπολόγιστη. Η αριστοκρατία είχε σχεδόν εξαφανιστεί. Η νεολαία επίσης, όπως και πάρα πολλοί εκ των αξιωματούχων. Τα τάγματα και τα θέματα που έλαβαν μέρος στην εκστρατεία αποδεκατίστηκαν, ενώ πάρα πολλοί διοικητές και αξιωματικοί χάθηκαν. Τέλος, ακόμα και ο γιος του Νικηφόρου τραυματίστηκε σοβαρά, μένοντας παράλυτος, ενώ ο ίδιος ο αυτοκράτορας έγινε ο τρίτος βασιλέας από την ίδρυση της Κωνσταντινούπολης που έπεσε στο πεδίο της μάχης. Το κεφάλι του μετατράπηκε από τον κρούμο σε ασημένιο ποτήρι, το οποίο χρησιμοποιούσε για το κρασί του. Για το πώς πέθανε όμως, κανείς δεν ήξερε με βεβαιότητα, αν και κυκλοφορούσε μια φήμη πως τον αποτελείωσαν οι ίδιοι του οι στρατιώτες, θεωρώντας τον υπεύθυνο για την καταστροφή που τους βρήκε. Όπως μπορούμε εύκολα να καταλάβουμε, η ήττα του 811 ήταν ένα σοκ τεραστίων διαστάσεων για τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μέσα σε λίγες ώρες, ο περήφανος Ρωμαϊκός στρατός αφανίστηκε. Ο αυτοκράτορας κοίτονταν νεκρός στο πεδίο της μάχης. Η ελίτ της αυτοκρατορίας είχε σφαγιαστεί και χιλιάδες νέοι χάθηκαν άδικα μέσα στους βάλτους, τους γκρεμούς και τις φλόγες. Η είδηση έπεσε σαν κεραυνός ενεθρίας στην Κωνσταντινούπολη, αφήνοντας πίσω της χιλιάδες ορφανά και χήρες, μια αυτοκρατορία ακέφαλη και τον τρόμο για το τι θα ακολουθούσε. Όπως λέει και ο ανώνυμος χρονογράφος, «Τις ου κλάψει ταύτα ακούων, τις ου θρηνήσει». Ποιος δεν θα κλάψει ακούγοντας για αυτή τη συμφορά, ποιος δεν θα θρηνήσει. Τώρα, αν θέλετε να μάθετε για το τι ακολούθησε, δείτε αυτό το βίντεο. Αλλιώς, αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ το μέλος του καναλιού για τη στήριξή του. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο.